Τα συμπτώματα τα οποία θα μπορούσαμε εμείς να να πούμε ότι θα μας οδηγούσαν στην διάγνωση της οστεοπόρωσης είναι ίσως κάποιοι διάχυτοι και επίμονοι κυρίως πόνοι στην πλάτη και ιδίως σε γυναίκες πάνω των 45 ετών, στη μέση. Αυτές γενικότερα κάποιοι πόνοι που πολλές φορές έχουμε πει πω είναι μια ψήξη, αυτοί θα μπορούσαν να ήταν ύποπτικοί για οστεοπόρωση. Συνήθως κάποιοι πόνοι από αυτούς, οι πόνοι μάλλον στη μέση και ιδίως στην πλάτη, προέρχονται από κάποιες ίσως μικροκατάγματα στις δοκιδώσεις των σπονδύλων, με αποτέλεσμα να αλλάζει λίγο η ιδιοσυστασία και να δημιουργεί αυτούς τους πόνους. Σε αρκετά μεγάλη ηλικία, αν προσέξετε σε άτομα τα οποία είναι υπερήλικες, σε κάτι γιαγιάδες, ιδίως στα χωριά, υπάρχει μια προοδευτική παραμόρφωση της σπονδυλικής στήλης, η οποία είτε εκδηλώνεται με τη μορφή κάποιας σκολίωσης είτε κάποιας κύφωσης, δηλαδή περισσότερο με κύφος θα δείτε πολλές καμπούρες στις γιαγιάδες. Αν το φέρετε την εικόνα στο μυαλό σας, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Και επίσης, εκτός από κατάγματα που δημιουργούνται στη σπονδυλική στήλη, που η αιτία είναι σίγουρα η οστεοπόρωση, το μεγαλύτερο ποσοστό, πάνω από το 70% των διατροχαντήριων καταγμάτων και ιδίως εκείνα του αυχένους του μυριαίου, καθώς και καταγμάτων στο περιφερικό άρκο της κερκίδας ή στο κεντρικό άκρο του βραχιονίου, είναι ενοχοποιημένα για την οστεοπόρωση. Να ακούσουμε λίγη μουσικούλα τώρα και μετά θα προχωρήσουμε με τον απεικονιστικό έλεγχο, πώς γίνεται δηλαδή η οστεοπόρωση, πού μπορούμε να βρούμε μηχανήματα, τι μηχανήματα να ζητάμε και τη σημαντικότητα αυτής της εξέτασης. Στην εκπομπή FZIN στον RTFM, rtfmradio.com, κάνουμε login στην ιστοσελίδα του σταθμού μας, θέτουμε τις ερωτήσεις μας. Και αυτό που ξεχάσαμε να σας πούμε και από την αρχή της εκπομπής, η εκπομπή διαθέτει και προσωπικό τηλέφωνο. Αν θέλετε μπορείτε να στείλετε τα μηνύματά σας και ακόμα και σε κινητό τηλέφωνο, με κανονικές χρεώσεις, όχι ιδιαίτερες χρεώσεις που συνηθίζετε. Το τηλέφωνο είναι 96 277 860, το οποίο θα το βρείτε ακόμα και στην ιστοσελίδα μας στο Facebook. Το λέμε άλλη μια φορά, 96 277 860. Επιστρέφουμε λοιπόν στο θέμα μας. Ο απεικονιστικός έλεγχος της οστεοπόρωσης πριν από το 1986 ήταν καθαρά οι ακτινογραφίες, κάποιες ακτινογραφίες και η κλινική εικόνα, δηλαδή πως βλέπαμε τον ασθενή για να μπορέσει για να διαγνώσει ο γιατρός κάποια οστεοπόρωση, θα έπρεπε, για να φτάσει να κάνει δηλαδή ακτινογραφίες, θα έπρεπε να έχει κάποιο παθολογικό κάταγμα ή να ελεγχθούν κάποιοι οστικοί ακτινολογικοί δείκτες, κυρίως σπονδυλική στήλη στην κερκίδα, στο χέρι. Οι μέθοδοι αυτοί καταργήθηκαν επιπλέον ως πλέον επισφαλείς, ως πλέον μη ακριβείς. Η διάγνωση σήμερα της οστεοπόρωσης γίνεται με την εξέταση DEXA, και στα ελληνικά σημαίνει οστεοπυκνομετρία με διπλή φωτονιακή απορρόφηση. Αυτό συμβαίνει γιατί η τεχνική της δίνει δύο διαφορετικής ενέργειας φωτόνια, τα οποία καταλήγουν σε ένα σένσορα κάτω από το μηχάνημα, και η διαφορά τους είναι που θα μας δώσει το λόγο της απορρόφησης. Σε ερωτήσεις που μας έχετε κάνει αυτή τη στιγμή, αξίζει να αναφερθούμε στην ερώτηση της ακροάτριας Έλενας, σε ποια ηλικία πρέπει να κάνεις μια πρώτη εξέταση. Καλό θα είναι πάντοτε με τη συμβουλή του γιατρού, αλλά η συνηθισμένη ηλικία είναι όταν αρχίσει η εμεινόπαυση. Συνήθως μετά τα 35, από τα 35 και μετά έχει αρχίσει να παρατηρείται μια μικρή απώλεια της οστικής μάζας, γιατί είπαμε τα 35 είναι η κορυφαία οστική ηλικία. Βέβαια πάντοτε με τη συμβουλή του γιατρού. Γενικότερα όλες οι διαγνωστικές εξετάσεις, και ιδίως αυτές που έχουν ιοντίζωσες ακτινοβολίες, θα το πούμε, το είπαμε και θα το ξαναλέμε σε όλες μας τις εκπομπές, καλό θα είναι να μην γίνονται από μόνοι μας. Καλό θα είναι να γίνεται με τη συμβουλή του γιατρού μας, στη συγκεκριμένη περίπτωση του γυναικολόγου μας που μας παρακολουθεί, και πιστέψτε με, είναι πολύ μεγαλύτερο το όφελος
από το να συμβουλευτούμε τον γιατρό μας, γιατί μπορεί να μας καθοδηγήσει να κάνουμε και άλλες συνδυασμένες εξετάσεις και να έχουμε πολύ πιο έγκυρη γνωμάτευση και διάγνωση της πάθησής μας και πολύ πιο σωστή θεραπεία και αντιμετώπιση. Στο πόσο ρόλο παίζει ότι δεν καταναλώνουμε γάλα, ναι βέβαια, η λήψη ασβεστίου είναι πολύ μεγάλος και σωστός παράγοντας αύξησης του ασβεστίου για την αύξηση της οστικής μάζας, ιδίως μέχρι την ηλικία των 35, αλλά και το ασβέστιο που παίρνουμε μετά κατά διάρκεια είναι μέσα στο κομμάτι της συγκεκριμένης διατροφής που πρέπει να κάνουμε. Ξαναλέω, όχι για να θεραπεύσουμε την οστεοπόρωση, γιατί η οστεοπόρωση δεν θεραπεύεται, απλά σταματάμε την εξέλιξή της, την καθυστερούμε και δεν προχωράμε σε χειρότερα αποτελέσματα, όπως τα κατάγματα, όπως σε πολλές άλλες δύσκολες καταστάσεις. Να επιστρέψουμε λοιπόν στον απεικονιστικό έλεγχο που είπαμε. Τα πρώτα μηχανήματα DEXA που εγκαταστάθηκαν στην Ελλάδα το 1986 είχαν εγκατασταθεί στο νοσοκομείο ατυχημάτων το ΚΑΤ. Σήμερα βέβαια υπάρχουν παντού σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Κύπρο, σε κάθε γωνιά, σε όλες τις πόλεις. Η πιο συνηθισμένη εξέταση είναι η εξέταση της οσφυγικής μοίρας και στο ισχύο που κάνουν, και βέβαια βγαίνουν διαφορετικά αποτελέσματα. Ο συνδυασμός τους είναι αυτοί που μας δίνουν την πιο έγκυρη γνωμάτευση. Η εξέταση λοιπόν αυτή γίνεται, όπως είπαμε, με τα φωτόνια. Ναι μεν είναι ελάχιστη η οντίζουσα ακτινοβολία, αλλά πάντοτε υπάρχει, και γίνεται σε όλες τις γυναίκες ηλικίας μέχρι των 65 ετών εάν έχουν παρουσιάσει κάποιον παράγοντα κινδύνου και ιδίως κάποιο οστεοπορωτικό κάταγμα εκτός από την εμεινόπαυση. Σε όλες τις γυναίκες άνω των 65, ανεξάρτητα από τους παράγοντες κινδύνου που πιθανόν να παρουσιάσουν. Σε όλες τις γυναίκες οι οποίες μπήκαν στην εμεινόπαυση, όπως είπαμε πριν στη φίλη την ακροάτρια. Σε όλες τις γυναίκες που έχουν υποστεί κάποιο κάταγμα και έχουν μπει μέσα στην εμεινόπαυση. Σε όλες τις γυναίκες που πρόκειται να υποβληθούν σε κάποια θεραπεία για οστεοπόρωση. Είναι απαραίτητη η οστική μέτρηση για να μπορέσουν οι γιατροί να φτιάξουν το κατάλληλο σχήμα. Σίγουρα σε όλες τις γυναίκες οι οποίες έχουν ακολουθήσει κάποια θεραπεία υποκατάστασης με ιστρογόνα, όσους έχουν πάρει ορμόνες, είχαν κάποιες διαταραχές με τον κύκλο τους. Επίσης σε άντρες οι οποίοι έχουν κάποιο παθολογικό νόσημα συνδεόμενο με οστεοπόρωση, παράδειγμα κάποιον υπερθυροειδισμό, χρήση κορτιζόνης, ζαχαρόδι διαβήτη, κάποια νεφρική ανεπάρκεια και διάφορες άλλες καταστάσεις που περιμένουμε ότι σαν επακόλουθο θα έχουμε πρόβλημα με την οστεοπόρωση. Απάντησα στην Ελένη πριν κάθε πότε πρέπει να γίνεται η οστική πυκνότητα. Να σημειώσουμε ότι από το 1986 και περίπου μέχρι το 2009 η άποψη η οποία επικρατούσε ήταν να γίνεται κάθε χρόνο. Αν και βέβαια το 2009 δημοσιεύτηκαν κάποιες εργασίες που πρότειναν τη μέτρηση της οστικής πυκνότητας κάθε 3 χρόνια. Ήρθε το 2012 το Ινστιτούτο Υγείας της Αμερικής, των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, να προτείνει κάποια κλιμακωτά μεσοδιαστήματα της μέτρησης ανάλογα με τα εμβρήματα της πρώτης μέτρησης. Θυμάστε τι σας είπα στην αρχή, ότι εάν έχουμε 3 διαφορετικές εξετάσεις μέσα στα φυσιολογικά μεν επίπεδα, αλλά είχαμε ξεκινήσει από την πρώτη με το συν 1 TAF score και καταλήξαμε στην τρίτη στο πλην 1 TAF score, υπάρχει μια σημαντική απώλεια αν και μέσα στη φυσιολογική. Συγκεκριμένα τα αποτελέσματα αυτής της μελέτης που παρουσίασε το Εθνικό Ινστιτούτο Υγείας λέει ότι τα δεδομένα μας, θα σας το διαβάσω ακριβώς μετάφραση, τα δεδομένα μας δείχνουν ότι η οστεοπόρωση εκδηλώνεται σε λιγότερο από το 10% των ηλικιωμένων μετεμεινοπαυσιακών γυναικών κατά τη διάρκεια επαναληπτικών μετρήσεων σε μεσοδιαστήματα 15 χρόνια για γυναίκες με φυσιολογική οστική πυκνότητα ή ήπια οστεοπενία και 5 χρόνια για γυναίκες με μέση οστεοπενία και 1 έτος για γυναίκες με προχωρημένη οστεοπενία, δηλαδή την οστεοπόρωση. Αυτό τι μας λέει? Ότι
Οι γυναίκες οι οποίες είναι σε προχωρημένη ηλικία, μετά την εμεινόπαυση, αυτό που είναι να γίνει θα γίνει. Το έχουμε δει, δεν χρειάζεται να ταλαιπωρούμε κάθε χρόνο. Συνήθως αυτοί που έχουν τις προδιαθέσεις και αυτούς τους παράγοντες οι οποίοι συνηγορούν υπέρ της ανάπτυξης οστεοπόρωσης στον οργανισμό, καλό θα είναι σύμφωνα πάντοτε με την οδηγία του γιατρού να προχωράνε είτε κάθε 3 χρόνια, κάθε 5 χρόνια ή ακόμα και κάθε έτος. Όπως έψαχνα για την σημερινή εκπομπή, βρήκα κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ότι η διάγνωση της οστεοπόρωσης μπορεί να γίνει και με κάποιο μαθηματικό τύπο. Βέβαια, εντάξει, δεν έχει καθιερωθεί αυτό, αλλά εμένα μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Στο 2001, από το 2001 και σε μερικές διεθνείς δημοσιεύσεις προσπάθησαν να συσχετίσουν την οστεοπόρωση με την ηλικία και το βάρος. Και τελικά κατέληξαν σε ένα μαθηματικό τύπο, ο οποίος ανακοινώθηκε στην Ελλάδα στο Πανελλήνιο Συνέδριο της Εταιρείας Μελέτης Μεταβολισμού των Οστών που έγινε στο Χίλτον τον Απρίλιο του 2005, ο οποίος τύπος λέει ότι το βάρος μείον την ηλικία, αν το πολλαπλασιάσουμε με 0,2, μας δίνει έναν αριθμό χ. Εάν το χ τώρα είναι μεγαλύτερο από το 1, σημαίνει ότι ο ασθενής μας είναι υγιής. Εάν το χ είναι μεταξύ του 1 και του πλην 3, ο ασθενής μας χρειάζεται να κάνει εξέταση και είναι ύποπτος για την οστεοπόρωση. Εάν τώρα ο ασθενής το χ είναι μικρότερο από το -3, σίγουρα έχει οστεοπόρωση. Έχει αποδειχθεί ότι σε γενικές γραμμές ότι είναι αξιόπιστη σαν μέθοδος και έχει καλή ακρίβεια, άσχετα που δεν έχει διαδοθεί τόσο πολύ βέβαια στην καθημερινή πράξη. Βέβαια ο εργαστηριακός έλεγχος, η διάγνωση της οστεοπόρωσης δεν γίνεται μόνο με το DEXA, αλλά σίγουρα είναι η πιο αξιόπιστη μέθοδος. Δυστυχώς δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει κάποια εξέταση αίματος να πάμε να κάνουμε, γιατί ακόμα και αυτό που λέμε το ασβέστιο ορού αίματος δεν έχει καμία σχέση με την οστεοπόρωση, καθώς δεν έχει άμεση σύνδεση. Οπότε ναι, μεν το DEXA δεν είναι η μοναδική εξέταση η οποία μπορεί να μας δώσει την γνωμάτευση της οστεοπόρωσης, αλλά είναι η πιο αξιόπιστη αυτή τη στιγμή και αυτό κρατάμε στα χέρια μας. Βέβαια, εντάξει, κάποιες εξετάσεις οι οποίες μπορούν να μας επιβεβαιώσουν τα αποτελέσματα της οστεοπόρωσης και να βοηθήσουν και το γιατρό μας να προχωρήσει σε μια πιο σωστή θεραπεία ανάλογα με το τι υπάρχει, ανάλογα τις τιμές αυτών των εργαστηριακών ελέγχων, σίγουρα είναι χρήσιμες και πάντοτε κατά συμβουλή του γιατρού να σας πει, επειδή είναι πάρα πολλές εξετάσεις που πρέπει να γίνουν, δεν αξίζει να πάτε να τα κάνετε όλες μαζί, θα κοστίσει και σε χρόνο και σε χρήμα και μπορεί στο τέλος να μην ήταν και καθόλου χρήσιμα όλα αυτά.